υπενθυμίσω ότι συζητώ με την κυρία Σάσα Πούλκου, την συγγραφέα του βιβλίου Όσκαρ Βάιλντ «Είμαι ο έρωτας που δεν τολμά να πει το όνομά του», που κυκλοφόρησε από τις εκδόσεις Αλεξάνδρεια. Κυρία Πούλκου, ύστερα από όσα είπαμε, έτσι, αρκετά ενδιαφέροντα, θα ήθελα να μιλούσαμε τώρα πιο συγκεκριμένα. Είσαστε το αρμοδιότερο πρόσωπο να μιλήσει γι' αυτό. Ο Όσκαρ Βάιλντ, όπως ξέρουμε, είναι αυτός ο οποίος δεν δημιούργησε, παγίωσε ωστόσο έτσι το αίτημα του αισθητισμού, το κίνημα του αισθητισμού στην τέχνη. Ακριβώς. Ο Πέιτερ είναι αυτός ο οποίος κατά κάποιο τρόπο είναι ο θεωρητικός του κινήματος, ωστόσο με την ζωή του και με το έργο του έδωσε μια άλλη διάσταση σε αυτό το αίτημα, δηλαδή το αίτημα της ταύτισης της ζωής και του έργου, ας το πούμε έτσι. Ναι. Όλη αυτή λοιπόν η περιπέτεια, η ερωτική του Όσκαρ Βάιλντ, κατά κάποιο τρόπο ανταποκρινόταν ή εν πάση περιπτώσει διεπόταν από τις αρχές του αισθητισμού. Υπήρχε το αίτημα της ομορφιάς στην προκειμένη περίπτωση. Ο Όσκαρ Βάιλντ ήθελε να το επιβάλλει μέσα από τη ζωή του, όμως υπήρχε, γι' αυτό λέω ότι είναι μια αμφιλεγόμενη προσωπικότητα, διότι δεν μπόρεσε ποτέ, δεν μπορούσε να εκδηλώσει και να εκφράσει ελεύθερα την ομοφιλοφιλική του υπόσταση. Δηλαδή στα έργα του, θέλοντας και μη, υποστήριζε τον αισθητισμό το δικό του και τη θεωρία του. Όμως η ζωή του ήταν κατά κάποιον τρόπο ένα ερωτηματικό και ένα μυστήριο, διότι αυτό και υπήρχε και μια αντίφαση μεγάλη. Δηλαδή αυτό που μέσα στα έργα του περί αισθητισμού πρόβαλε ο Βάιλντ και επέμενε να το προβάλλει, στη ζωή του προσπαθούσε με κάθε τρόπο να το κρύψει και με κάθε τρόπο να το υποστηρίξει πάνω σε άλλη ιδεολογία, πάνω με άλλα επιχειρήματα από αυτά που χρησιμοποιούσε μέσα στα βιβλία του. Και αυτό ήταν το περίεργο με τον Όσκαρ Βάιλντ. Θα έλεγα εγώ έτσι, διαβάζοντας σχεδόν όλα του τα έργα, μπορώ να πω, είχε αυτό το φόβο πάντοτε για το τι θα μπορούσε να προκαλέσει στην εποχή του, γιατί δεν θα μπορούσε να αρκεστεί σε μία άποψη, σε μία θεωρία η οποία γνώριζε, γιατί ήταν πολύ έξυπνος και πάρα πολύ μορφωμένος, γνώριζε ότι είχε υποστηριχθεί από πάρα πολλούς άλλους συγγραφείς και ποιητές και με διαφορετικό τρόπο, οπότε δεν ήξερε τα όρια μέσα στα οποία μπορούσε να κινηθεί. Και βεβαίως υπήρχε μια συντηρητική κοινωνία. Ακριβώς, που τον επηρέαζε, βέβαια. Και αυτή μπορώ να πω ότι του έβαζε τα όρια. Του έβαζε τα όρια, αλλά είχε και μια, ας πούμε, αδεξιότητα στις κινήσεις του, στην καθημερινότητά του, στη ζωή του, γιατί προσπαθούσε να διαφυλάξει τα πιστεύω του και πολλές φορές τα ατοπήματά του ήταν ότι επαναλάμβανε πράγματα που άλλοι είχαν ήδη πει. Και αυτό είναι που κάπως με απογοήτευσε εμένα στον Όσκαρ Βάιλντ. Δηλαδή δεν είπε ποτέ πρωτογενή πράγματα, πρωτογενείς ρίσεις. Ωστόσο ήταν χαριτωμένος. Χαριτωμένος, ναι, αναμφισβήτητα. Ακόμη και τις μεγαλύτερες κοινοτοπίες, αν έλεγε, ναι, τις περιέβαλε με μια... Ακριβώς, γιατί ήξερε τη στιγμή που θα το πει, ήξερε τη στιγμή που θα το ανακαλέσει. Και αυτό το χαριτωμένο που λέμε απέρε από τον περισσότερο από την ετυμολογία που είχε. Ήταν πολύ ετυμόλογος και... Οπότε θα μπορούσε να πει κανείς, κυρία Πούλκου, σε συγκεκριμένο σημείο ότι η ταύτιση που επεδίωκε ή που όλοι οι αισθητιστές, οι οπαδοί του αισθητισμού επεδίωκαν εν πάση περιπτώσει, η τέχνη για την τέχνη, το βασικότερο, αλλά και να ταυτίσουν δηλαδή καθημερινότητα, ζωή και έργο. Στην προκειμένη περίπτωση έχουν να κάνουμε με μια ιδιότυπη ταύτιση. Με συγκρούσεις, με ρογμές, με αντιπαραθέσεις εσωτερικές, εξωτερικές, δεν είναι? Ναι, βεβαίως. Γιατί αυτό ξεκίνησε μέσα σε μια εποχή με τα αυστηρά ήθη, που οτιδήποτε γινόταν έπαιρνε διαστάσεις διαφορετικές, οτιδήποτε. Τα σχόλια ήταν εντελώς διαφορετικά από ό,τι αν συνέβαινε το γεγονός αυτό ακόμα των σχέσεών του και τα λοιπά στην εποχή μας, όχι μόνο στην εποχή μας και ακόμα νωρίτερα από την εποχή τη δική μας, αλλά ο Βάιλντ ήθελε
πιστεύω ότι ήθελε να επιβάλλει την προσωπικότητά του με το μόνο, ας πούμε, με τη μόνη αμφισβήτηση του αν έπρεπε η προσωπικότητά του αυτή να είναι καθαρή ή κρυμμένη, ή η καθαρότητα αυτή που είχε στο γράψιμο να είναι η καθαρότητα που έπρεπε να εκπέμπει ο ίδιος σαν προσωπικότητα. Ήταν το ερώτημά του. Ναι. Ή όχι, ή θα έπρεπε να κρατήσει λίγα τα προσχήματα, ας το πούμε κάπως έτσι. Σε ποια ηλικία σχετίζεται με τον νεαρό? Ήταν στην ηλικία των 45 ετών, από ό,τι υπόθηκε στο δικαστήριο. Και ο νεαρός τότε ήταν στα 27, πρέπει να ήταν. Σε ποια έργα εντοπίζει κανείς έτσι ευκρινέστερες επιδράσεις της περιπέτειας αυτής? Περισσότερο στο πορτρέτο του Dorian Gray, αν και υπάρχει μια ασάφεια και εκεί, γιατί εκεί περισσότερο εκδηλώνει ο ίδιος την ομοφιλοφιλική του διάθεση, χρησιμοποιώντας τον ήρωά του, τον νεαρό αυτόν που κάνει τον Dorian Gray. Αλλά εγώ πιστεύω ότι η επιρροή φαίνεται περισσότερο στα ποίηματα και τα γράμματα, δηλαδή η επιρροή φαίνεται σε προσωπικές στιγμές όπου η λογοτεχνική του αυτή η αυθονία που έχει μπαίνει και μέσα στην καθημερινότητά του, στα ποίηματα που ο ένας στέλνει στον άλλον, στην αλληλογραφία τους. Εκεί ακριβώς φαίνεται το πώς βλέπει ο ένας τον άλλον και το τι επιρροή έχει και τι κακή επιρροή έχει ο νεαρός στη ζωή του από εκεί και πέρα. Φυσικά στο δικαστήριο λέγονται πράγματα τα οποία μπορώ να πω και με την ιδιότητα σαν δικηγόρος μπορώ να πω ότι είναι λίγο ρηχά. Για την εποχή εκείνη βέβαια δεν μπαίνουν σε βάθος, τα επιχειρήματά τους και του αντιδίκου και του συνηγόρου είναι λίγο επιχειρήματα επιφανειακά. Και τούτο γιατί έχοντας μπροστά τους τον ίδιο τον Όσκαρ Ουάιλντ, ο οποίος βλέπουν ότι αγωνιά και θέλει ο ίδιος να επιβάλλει ακριβώς αυτό που θέλει να επιβάλλει, τον εαυτό του, ότι εγώ κάνω αυτό που κάνω γιατί υποστηρίζω αυτό το συγκεκριμένο θέμα ή αυτό το συγκεκριμένο έργο. Τους δημιουργεί αναστολές. Δηλαδή δημιουργεί ακόμα και στο δικαστήριο ένα κράτημα ώστε να μην εισχωρήσουν περισσότερο. Απόδειξε ότι παραμένουν στο να σχολιάσουν τα έργα του αντί να σχολιάσουν σε βάθος την κοινωνική του ζωή περισσότερο.